Κλείσε και εσύ τώρα το τραπέζι σου για το μοναδικό ρεβεγιόν στον Άταλο. Η πιο ξεχωριστή βραδιά του χρόνου έφτασε και εμείς φροντίσαμε το μενού να είναι ανάλογο των περιστάσεων. Το μενού αυτό δημιουργήθηκε για να γιορτάσεις με ανθρώπους που αγαπάς και με φαγητό που θα θυμάσαι. Ξεκινάμε με ένα ποτήρι μπρίλα προσέκο, ροζέ. Ένας δροσερός αφρόδες ίνος που είναι ιδανικός για να ξεκινήσει η βραδιά μας. Συνοδεύεται με ένα μίνι ταρτάκι με μους μασκαρπόνε, σολομό γκράβλαξ, μπρικ και πέρλες λεμονιού. Ένα κομψό φίνο ξεκίνημα που ετοιμάζει τον ουρανίσκο για τη συνέχεια. Έπειτα περνάμε στο πρώτο πιάτο. Ζούπα ντιγκαλίνα. Παραδοσιακή σούπα με φραγκόκοτα και σάλτσα αυγολέμονο. Ζεστή αρωματική σούπα με ιδιαίτερη γεύση. Σειρά έχει το αραγκόστα αλλά τερμιντόρο. Αστακός θερμιδόρ, η επιτομή του κλασικού. Κρεμώδης, δελικάτος, όπως πρέπει να είναι σε ένα εορταστικό τραπέζι. Συνεχίζουμε με τη σαλάτα μας. Λαμελαγκράνα. Μια πράσινη σαλάτα με ρόδι, πορτοκάλι, αμύγδαλο φιλέ, superfoods και dressing από βαλσάμικο με κόκκινα φρούτα. Το πέτο ντι μάνζο είναι το κυρίως πιάτο μας, το οποίο αποτελείται από μοσχαρίσιο, short ribs, σιγομαγειρεμένο με αρωματικά βότανα και κρασί μαρσάλα. Συνοδεύεται με τραχανότο, σάλτσα γκρέιβι και κατσική σιωτηρή. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει το γλυκό μας. Exotic μπαμπά ο ρουμ. Ένα σιροπιασμένος μπαμπάς με ρούμι, γκανάζ μοντέ από λευκή σοκολάτα, μάγκο και φρούτα του πάθους. Το καλύτερο σας το αφήσαμε για το τέλος. Παραδοσιακή βασιλόπιτα για να ξεκινήσει γλυκά ο χρόνος. Με το φλουρί να περιμένει τον πιο τυχερό της βραδιάς και της χρονιάς. Η τιμή είναι στα 68 ευρώ ανά άτομο, ενώ για τα παιδάκια σας είναι στα 25 ευρώ. Κάλεσε μας τώρα στο 210 2389 009 και κλείσε τη θέση για εσένα και τους αγαπημένους σου.